Μπορούμε να βοηθήσουμε. Βεβαίως, βεβαίως. Τιμή μου. Τιμή μου. Παρακαλώ, παρακαλώ. Δικαιοσύνη, υπέροχη ομάδα. Χόρεψε τώρα, μη στέλνεις άλλα πάντα. Και κατανοώ και ξυπνώ, όποιον έχω διπλανό. Και γυρνώ, τεχνικό, θα πιάσω απ' το χορό. Και γυρνώ, και φιλώ, παίρνω ευχή και σταματώ. Και ζητώ έμνοια απ' την κοινοτάρχισσα. Τραγουδώ, θα σκοπώ, που λατρεύει και πετά τα λογέισα γι' αυτό. Το μόνο που ζητώ, προσώμουνο, πλάι σε κατάλαβο. Μόνο τον έτσι εγώ συνιστώ. Προσώμουνο, πλάι σε κατάλαβο. Να γίνει χαμός, να χαρεί καρκινός. Προσώμουνο. Πάψε όλα και απόψε. Λοιπόν, και τώρα θέλω να παρακαλώ την προσοχή σας. Γράφεται και αυτή η ομάδα, Την προσοχή σας να είστε ίσως και να πάτε πολύ σημαντική Θα την δήλωση. ψηφίσω εδώ πέρα, οπότε κάτι θα Η ομάδα μαγειρέψω. 4, χωρίς λάθος Δεν γιατί να είναι μου πεις το τελευταία, ψήφισμα, να μου πεις τι να θα μην μας ψηφίσω. παρουσιάσει το νούμερο της. Ένα κιλογράμμα παρακαλώ, ομάδα 4. Μπήκανε. Καλά, λάθος ψήφισα εγώ, δεν πειράζει. Απλά έβαλα...